Λοιπόν, έχουμε έρθει εδώ μαζί με τον Χρήστο. Ναι. Να ψαρέψουμε. Ναι, θα ψαρέψουμε. Πάμε να πιάσουμε ποταμοκέφαλους ή λαβράκια, έτσι όπως τα λένε εδώ, τέλος πάντων. Από εδώ είναι το καλάμι μας. Ναι, δεν είναι το καλάμι μας. Και πού θα κατέβουμε? Από την κατηφόρα. Ναι. Εδώ είναι το ποτάμι. Και πρέπει να κατέβουμε εκεί κάτω τη γέφυρα τώρα πάμε, εντάξει. Λοιπόν, κατεβαίνουμε προσεκτικά και τα λέμε σε λίγο, έτσι. Ναι, Γεια γεια σας. σας. Γεια σας και πάλι. Φύγαμε τώρα στην άλλη. Κατεβήκαμε κάτω, έτσι. Και περάσαμε μέσα από τις λάσπες. Ναι. Λερώσαμε το παπούτσια. Ναι, τα λερώσαμε. Και τώρα κατεβήκαμε. Τα ψάρια είναι εκεί μπροστά. Έχουμε δει από πάνω μερικούς κεφαλούς και θα ψαρέψουμε εδώ. Κάτσε με τι είναι αυτό? Με το καλάμι. Για να δούμε τι καλάμι είναι. Είναι το φλικ της Golden Catch. Max 1,5 γραμμάριο. Αυτό είναι ένα μάτι. Και αυτό τι είναι? Αυτό τι είναι? Περίμενε. Και αυτό εδώ πέρα είναι μια ωραία μυγούλα. Μίγα είναι αυτή. Ναι. Έχουμε βάλει παραμάνα. Συνήθως δεν βάζω παραμάνα. Δεν απευθείας. Οπότε θα δοκιμάσουμε τώρα μερικές βολές με παραμάνα. Και θα δούμε, εντάξει. Ναι, έχουμε Τα λέμε σε λίγο. Έχουμε περάσει δευτεριά, κοιτάξτε που την περάσαμε και είμαστε τώρα στα αυτήν. Σε αυτό το κομμάτι εδώ. Και τώρα θα ψαρέψουμε, έτσι. Κοιτάξτε εδώ πόσο ωραία είναι όλη τη φύση. Λοιπόν, ξεκινάμε. Μήπως θα γίνεις YouTuber, TikToker, τι θα γίνεις? Εντάξει, έγινε. Θα ψαρεύεις κιόλας? Ναι, γεια σας. Σιγά με τα ψήλα. Αυτό θα είναι ο παπάς. Αυτό θα είναι ο παπάς. Ο παπάκας. Που ψαρεύει. Στο βίντεο κοίταξε εδώ όλη τη φύση πόσο ωραία είναι. Και θα είναι ο παπάκας. Τράβα, μάζεψε, μπράβο ρε Χριστάρα. Όπα, κι άλλο. Για να δω τι έπιασες, για να δω. Τι έπιασες? Μπράβο ρε Χριστό, μπράβο. Να το κάτσε να τα μολύσουμε τώρα, εντάξει. Περίμενε. Έπιασες τίποτα? Για φέρε. Έπιασες? Μπράβο ρε Χριστό, μπράβο, όπα, όχι άλλο. Φέρ' το εδώ. Ρε μεγάλε, είσαι πολύ καλός ρε. Τι έπιασες πάλι? Για να δω. Μπράβο, όχι άλλο, σήκωσε το τώρα. Μπράβο ρε, είναι μεγαλύτερο ρε Χριστό. Μπράβο ρε μεγάλε. Τι ψάρι είναι αυτό? Κεφαλός. Έπιασα 3 κέφαλους. Μπράβο ρε Χριστάρα, είναι τόσο εύκολο. Ναι. Μπράβο. Έτσι. Πλένω το παπούτσι γιατί τα κάναμε. Χάλια. Έτσι και τα δει μαμά. Θα μας βρει. Για φέρε και το άλλο. Το ένα παπουτσί είναι έτοιμο. Έτσι είναι οι ψαράδες, Χριστό. Έτσι είναι οι ψαράδες. Έτσι είναι οι ψαράδες. Λερώνονται. Εδώ είναι το άλλο τώρα. Αυτό είναι έτοιμο. Και αυτό είναι το άλλο. Και εδώ έχει μια εκκλησία. Μην δείχνεις το μέρος να μας πάμε τα ψάρια. Και εδώ είναι η βύση της εκκλησίας.
Και εδώ είναι φύλλες, εδώ λουλούδια. Και εδώ είναι το καλάμι μας. Πώς πέρασες? Καλά πέρασα. Έβγες ψαράκια, σ' άρεσε? Ναι, έψαξα 3 ψαράκια, μου άρεσε πάρα πολύ. Γιατί ήταν τέλεια. Κέφαλους. Κέφαλους, ναι, σωστά. Φτάσαμε. Πήγαινε, έχει κεράκι εκεί από κάτω. Έχουμε και τι... Θα το ανοίξω. Πήρες ένα? Πώς μην ακουμπήσεις το κερί, περίμενε. Βάλει μέσα, άναψε τη φλόγα, μην ακουμπήσεις κάτω όμως. Άναψε τη φλόγα και ας το βάλω εγώ μέσα, άναψε το. Άναψες? Ας το βάλω εγώ μέσα. Μπράβο. Για ποιον θέλεις? Τη Μαρία? Ναι. Μπράβο, γόλ. Έκανες το σταυρό σου? Μπράβο. Εντάξει, ψαρέψαμε, ανάψαμε το κεράκι μας και είμαστε έτοιμοι να γυρίσουμε. Ναι, και φύγαμε στο βίντεο. Γιατί ήθελες να φύγουμε? Γιατί ήθελα κακά. Α, εντάξει. Το ψάρμα κάπου τελειώνει νωρίς λόγω ανωτέρας βίγας, παιδιά. Τι να κάνουμε.